κάνει και καημό. Κάθε καημός και δάκρυ είναι η ζωή του καθενός. Πόσες φορές να βαγίσα μες στα βαθιά νερά και χάθηκε η βάρκα μου στην μαύρη αγκαλιά της. Ξεκουράσου λίγο. Την πριτσόλα του δεν την έφαγε. Δεν τρώω, δεν το έχει παγώσει. Το μοσκάρι ήταν καλό. Και τα κεφτεράκια. Την υγεία μας. Την υγεία μας ρε παιδιά. Και λέει τώρα. Ω, ρε παιδί μου, και μόνο που τα θυμάται όλα δηλαδή. 30 χρόνια, 40 αυτό το πράγμα. Κι από βράδυς ξεκίνησα με ένα παλιό μου φίλο για το κατοικίδια γύρω και για τον Άγιο Ήλιο. Αυτό παίρνετε για το κατοικίδια γύρω και για τον Άγιο Ήλιο. Που έχει ρεσίνα δροσερή και όμορφα κορίτσια, μόνο που σε παιδεύουνε με να'διά και καπρίσια, μόνο που σε παιδεύουνε με να'διά και καπρίσια. Γιατί σε πένιεσαι να καρνεθώ και τα βράδια πάλι να γυρνώ. 5 χρόνια συμμετείρανας δεν με στεφανώνει με γελάνα. 5 χρόνια συμμετείρανας δεν με
εντάξει. Χαμογέλα λίγο. Τώρα είμαστε κουρασμένοι. Το μαλάκα το στράτο. Έκανε και γέλασα. Μαλάκα ενώ μιλούσα. Κι από τη ζωή μου πέρασες. Πάρε με το Χρήστο. Δάκρυα χάρες με κέρασες. Χριστάρα, είσαι μεγάλος, Καμιά μέρα θα με θυμηθείς, όταν στη ζωή θα κουραστείς. Καμιά μέρα θα με θυμηθείς, όταν στη ζωή θα κουραστείς. Προφίλ, χαμογέλα. Σπύρος Γιουρμετάκης, Summer 2008, Νάξο. Όχι, να το Ας τις αγγλικούρες τώρα, πες το κοροπιό, όχι κοροπιό, σε μπέρδεψα με την... Ο καθένας Τριποδιώτικα πες το. Στην ταβέρνα, σε μια ταβέρνα είμαστε Του Πανίκου. Ο Πανίκος είναι Πανίκο κυπριακό. το μπαλκόνι. Κυπριακό είναι ο Πανίκος, παιδιά, ο Παναγιώτης είναι ο Πανίκος. Κυπριακό είναι ο Πανίκος. Πανίκος τώρα... Παναγιώτης. Πανίκος είναι το Παναγιώτη. Κυπριακά είναι. Πάρε και τον Μπάρμπα λίγο το... Τράβηξες απέναντι Άγιο Νεκτάριο. Και λέει τώρα. Αυτό είναι. Ποιος το είπε? Λέξη το φεγγάρι Πάω κι άλλο. Α, είναι ωραίο αυτό. της γαζιάς το κλονάρι και μοσκόμων στη γλάστρα